Είμαι έτοιμος, όποτε θέλετε αρχίζετε. Να σας καλωσορίσουμε στο Εργατικό Κέντρο Αθήνας. Δυστυχώς η προσέλευση των συναδέλφων του τύπου δεν είναι αυτό που θα θέλαμε και εμείς θεωρούμε ότι ό,τι αφορά τα ερευνητικά κέντρα στην Ελλάδα και ειδικότερα το ΙΓΜΕ, μια και συνέντευξη τύπου είναι το συνδικάτο μας των εργαζομένων του ΙΓΜΕ, θα έπρεπε να είναι πρώτο στην επικαιρότητα και στις ενασχολήσεις της κοινωνίας μας, διότι αυτό που λείπει σήμερα και στο όνομα της κρίσης όλο και περισσότερο γκρεμίζεται, είναι η ανάδειξη των δυνατοτήτων της χώρας μας, που είναι μια πραγματικά πλούσια χώρα και σε ορυκτό πλούτο και σε θερμοδυναμικές πηγές και σε νερό και σε ενέργεια που μπορούσε να είναι πλήρως αυτόνομη και άλλα πράγματα θα μπορούσαμε να αναδείξουμε ως τομείς εργασίας και τα ερευνητικά μας κέντρα όλα θα μπορούσαν να είναι εργαλεία πραγματικά και για την ποιότητα ζωής των πολιτών της χώρας και για την εξασφάλιση όρων και συνθηκών διαβίωσης, ανάπτυξης και συνοχής της κοινωνίας μας. Βλέπουμε λοιπόν ότι στη λογική της κρίσης που ουσιαστικά βλέπει αριθμούς και όχι ό,τι αφορά παραγόμενα προϊόντα, ανθρώπους, κοινωνικές ανάγκες, αυτό που διαλύεται σήμερα είναι τα ερευνητικά κέντρα. Μια χώρα όμως χωρίς παιδεία, χωρίς υγεία, χωρίς μελέτη, χωρίς έρευνα, χωρίς ανάπτυξη, είναι ουσιαστικά στη λύνη του προκρούστη να δούμε τι άλλο θα κόβουμε κάθε φορά. Επειδή αυτό εμείς δεν το θεωρούμε λύση και επειδή ειδικότερα για το Ινστιτούτο Γεωλογικών Μελετών πιστεύουμε ότι ήταν καθοριστικό στη λειτουργία του, ακόμα και για αυτή, το 5% επί της ουσίας η χρησιμοποίηση των παραγωγικών πόρων της χώρας, καταγραφή και ανάδειξη, θεωρούμε ότι χωρίς απάντηση, η λογική του ότι κλείνουμε οργανισμούς, υπηρεσίες, δημόσιες υπηρεσίες, τις κατακεραυνώνουμε για το ότι φταίνε χωρίς να φταίνε, οδηγούμε τους εργαζόμενους σε απόγνωση, δεν είναι λύση. Όχι μόνο δεν είναι λύση, αλλά είναι ευρωπαϊκή πρωτοτυπία το Ινστιτούτο και η έρευνα να μην έχει ουσιαστικά μάτι αυτή και πολιτική αντίληψη του δημοσίου. Με αυτή την έννοια, εμείς ως Εργατικό Κέντρο θέλουμε να δηλώσουμε ότι είμαστε αντίθετοι στη διαλύση του ΙΓΜΕ. Είναι το αυτονόητο, αλλά έχουμε μάθει πλέον να λέμε και τα αυτονόητα. Θεωρούμε ως απόλυτη αναγκαιότητα την περαιτέρω ανάπτυξή του και όχι τη συρρήκνωσή του. Όταν αρχίσανε πλέον να εμφανίζονται λογικές ότι μια χώρα που θεωρούσαμε ότι έχει μόνο ήλιο και θάλασσα, εκτός από αυτό, και Λινίκη βέβαια, και ο πρόεδρος Γελόφ εδώ πέρα ξέρει τι έχει. Ανακαλύψαμε όμως, βγαίνει στην επιφάνεια αυτό και πολλές μελέτες του ΙΓΜΕ αναδεικνύανε πριν από 15 χρόνια ακόμα ότι έχουμε και άλλες πλουτοπαραγωγικές πηγές που εάν τις χρησιμοποιήσουμε με φιλική προσέγγιση προς το περιβάλλον και όχι βάρβαρα μπορούν να λύσουν βασικά σημεία της οικονομίας της χώρας. Θεωρούμε λοιπόν και ύποπτο αλλά και απάνθρωπο για τους εργαζόμενους μας, τους αδέλφους μας σε αυτό το χώρο, την απόφαση διάλυσης σήμερα. Δείχνει μια λογική προχειρότητας που απλά βλέπει νούμερα, κόβει νούμερα και δεν την νοιάζει αν το κόβω αυτά τα νούμερα σημαίνει ότι αύριο δεν θα έχω εργαλείο για να επιβιώσει τα 10 εκατομμύρια πληθυσμού πάνω σε αυτή τη χώρα. Από τη μεριά μας δεν θέλουμε να πούμε τίποτα άλλο. Να δώσω το λόγο στον πρόεδρο του ΙΓΜΕ, του συνδικάτου του ΙΓΜΕ. Δύο κουβέντες να πούμε ότι και είναι θετικό ότι βρίσκουμε εδώ πέρα για αλληλεγγύη, τα ελληνικά πετρέλαια, η κοινότητα από την ΕΙΔΑ και πέρα από την ιδιότητά μου σαν οργανωτός γραμματέας του Εργατικού Γραφείας και ο εκπρόσωπος τα ελληνικά αμυντικά συστήματα, αλλά και πολλοί άλλοι χώροι βρίσκονται στο μάτι του κυκλώνα, δηλαδή μια σειρά παραγωγικές μονάδες, δημόσιες, πλούτος του ελληνικού λαού, ξεπουλιέται κυριολεκτικά, προκειμένου να πέσουν, να μπουν κεφάλια και να βγάλουν, να ξεζουλήσουν τον ελληνικό λαό. Φανταστείτε τι σημαίνει η έρευνα, η μελέτη, οι πλουτοπαραγωγικές πηγές, πόσο αδυνατίζει δηλαδή η δυνατότητα της χώρας
των εργαζομένων του λαού να μπορεί να καρπώνεται, να είναι δικιά του περιουσία, να μελετάει και να καρπώνεται για λογαριασμό του τα ωφέλη αυτά, είμαστε απέναντι σε αυτή την κατάσταση που τα πάντα ξεπουλούνται. Η δικιά μας φιλοσοφία και λογική είναι ότι χρειάζεται τώρα αυτή τη στιγμή να αναπτυχθεί, να κλιμακωθεί ένας αγώνας ενιαίος, πανεργατικός, ενάντια στην υποβάθμιση, στη διάλυση, όχι μόνο του ΙΠΜΕ, αλλά συνολικά των δημόσιων φορέων, των ΔΕΚΟ, που αυτή τη στιγμή βρίσκονται στο προκρούστη. Χρειάζεται πραγματικά ένας αγώνας τέτοιος που δεν θα αμφισβητεί έστω και μία επιπλέον μετοχή στον ιδιώτη. Θα έλεγα ότι θα απαιτεί αυτό το κίνημα και παρακρατικοποίηση εταιριών που έχουν περάσει εν μέρει σε ιδιώτες σε ένα ποσοστό α, β, γ. Να μην αναφέρουμε, είναι πολλές αυτές οι στρατηγικής σημασίας εταιρείες, από ναυπηγεία μέχρι ενέργεια και. Αυτό χρειάζεται στη στιγμή. Χρειάζεται δηλαδή να αναπτυχθεί ένας τέτοιος αγώνας, ο οποίος για να αναπτυχθεί χρειάζεται βέβαια να έχουμε ραγδαία απότομη αλλαγή των συσχετισμών σε όλα τα επίπεδα, ώστε πραγματικά συνεπείς φερέγγιες δυνάμεις που χρόνια τώρα έχουν προειδοποιήσει, έχουν μιλήσει για αυτή την πολιτική, να συσπηρωθεί δηλαδή ο κόσμος, οι εργάτες γύρω από αυτές τις δυνάμεις και να έχουμε ένα πανίσχυρο μέτωπο και όχι η κάθε εταιρεία από μόνη της, μόνος του ΟΣΕ, μόνος του συγκοινωνίες, μόνος της Συγενόπ, μόνος του ΙΜΕ, μόνος του ΤΑΕΑΣ, μόνος εκείνος, μόνος ο άλλος, όλοι μαζί με σαφή προασανατολισμό ανατροπής αυτής της κατάστασης, ώστε και ο ΙΜΕ να σωθεί και όλες οι δημόσιες επιχειρήσεις και οι ΔΕΚΟ που πρέπει να επενδύουν τον Έλληνα εργαζόμενο, τον ελληνικό λαό συνολικότερα, να παραμείνουν σε δημόσιο κρατικό αποκλειστικά έλεγχο και βέβαια είναι ένα ζήτημα ακόμα και σε δημόσιο έλεγχο να βρίσκεται μια εταιρεία, αλλά δεν είναι αυτή τη στιγμή τουλάχιστον, γιατί εμείς η λογική μας αμφισβητεί ακόμα και το χαρακτήρα που το δημόσιο σήμερα έχει, όταν προσθέτει το ίδιο το δημόσιο ιδιωτικονομικά κριτήρια στη λειτουργία της ΔΕΗ, της ΕΙΔΑΠ και μιας επιχειρήσεων, τίθεται ζήτημα αυτό. Εμείς τι θέλουμε τις επιχειρήσεις, το επιστημονικό προσωπικό, το μελετητικό προσωπικό, το θέλουμε να λειτουργεί προς όφελος των Ελλήνων εργαζομένων, του ελληνικού λαού και μόνο προς όφελος αυτού. Από αυτή την άποψη είμαστε στο πλευρό του σωματείου των εργαζομένων ως ταξικό κίνημα, ως πανεργατικό αγωνιστικό μέτωπο και όλων βέβαια των επιχειρήσεων και των συναδέλφων μας που αυτή τη στιγμή βρίσκονται στο μάτι του κυκλώνα. Αυτό που νομίζουμε και να κλείσω με αυτό, ότι πρέπει πραγματικά να υπάρξει η ενιαία δράση συντονισμένη ενάντια στο σύνολο των αποκαθιστοποιήσεων και ειδικοποιήσεων ή και κλείσιμο, όπως στην προκειμένη διαφέρεται η μεγάλη υποβάθμιση ως και το κλείσιμο η διάλυση του Ινστιτούτου. Απλώς όποιος μιλάει κρατάμε πρακτικά και το γράφει τώρα στην ιδιότητα. Η τυρινού κόστο. Γιάννης Κατσίκης, ο πρόεδρος του Συνδικάτου Εργαζομένων του ΙΜΕ. Τα βασικότερα σημεία, πολιτικά σημεία, τα κάλυψε η τοποθέτηση των συναδέλφων του Εργατικού Κέντρου. Η τοποθέτηση μάλιστα της κυρίας Προέδρου μου έδωσε μια έμπνευση να πω αυτή τη στιγμή, έξω από χαρτιά και έξω από οτιδήποτε άλλο. Δύο παραδείγματα από την ιστορία. Η Αθήνα θα είχε νικήσει ποτέ τους Πέρσες και θα ήταν η Αθήνα αν δεν υπήρχαν τα μεταλλεία του Λαβρίου, ή ποτέ ο Αλέξανδρος θα είχε καταφέρει να φτάσει να νικήσει τους Πέρσες χωρίς τα μεταλλεία χρυσού της Μακεδονίας. Έτσι, μια φιλοσοφικά ερωτήματα. Από εκεί και πέρα προχωράμε στην ουσία. Βρισκόμαστε
μπροστά σε μια απόφαση την οποία επίοικως θα χαρακτηρίσω πανευρωπαϊκή πρωτοτυπία. Αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει καμιά χώρα της Ευρωπαϊκής Ένωσης χωρίς ερευνητικό Ινστιτούτο για τους ορυκτούς πόρους. Στο παρελθόν, όταν επιχειρήθηκε σε κάποιες χώρες, ιδιαίτερα στην Πορτογαλία, η διάλυση του Ινστιτούτου για τους φυσικούς πόρους, του αντίστοιχου του ΙΠΕ, μέσα σε λίγα χρόνια πάρθηκε πίσω η απόφαση με πολλαπλό κόστος για την χώρα. Και παρόλα αυτά, παρά την εμπειρία την διεθνή, βλέπουμε μια απόφαση στην Ελλάδα για διάλυση του Ινστιτούτου Γεωλογικών και Μεταλλευτικών Ερευνών. Και μάλιστα ανακοινώνεται αυτή η απόφαση χωρίς να υπάρχει κανένα σκεπτικό που να τη συνοδεύει. Τελείως αυθαίρετα και μάλιστα σε αντίθεση με τις δεσμεύσεις της κυβέρνησης σήμερα, η οποία έλεγε ότι η έρευνα πρέπει να ενισχυθεί, ότι είναι το απαραίτητο εργαλείο για να μπορέσουμε να ξεφύγουμε από την κρίση και ότι πρέπει να γίνει προς όφελος της χώρας και μάλιστα οποιαδήποτε απόφαση να πάρθει μετά από μακρύ διάλογο με όλους τους εμπλεκόμενους φορείς. Παρ' όλα αυτά, βλέπουμε μια απόφαση η οποία να παίρνεται και να ανακοινώνεται χωρίς καμία δημόσια δικαιολόγηση. Και η οποία και στα μάτια των εργαζόμενων, αλλά πιστεύω και πολύ περισσότερο όπως έχουν αποδείξει οι δηλώσεις συμπαράστασης και από την τοπική αυτοδιοίκηση και μάλιστα αυτή τη στιγμή ίσως πάρθει και κάποιο ψήφισμα και από την ΚΕΡΚΕ που να τεκμηριώνει αυτά τα θέματα για την ύπαρξη του ΙΜΕ, αλλά και από τις περιφέρειες και από τη τοπική αυτοδιοίκηση και από τους επιστημονικούς και επαγγελματικούς φορείς όλης της χώρας. Τι βλέπουμε. Θα πιθανολογήσουμε, επειδή όπως είπα δεν υπάρχει πουθενά το σκεπτικό για τη διάλυση του οργανισμού. Λέγεται για τον προϋπολογισμό. Ότι είναι μεγάλος ο προϋπολογισμός του ΙΜΕ. Εγώ θα πω το εξής, ότι ο προϋπολογισμός του ΙΜΕ μειώνεται με ραγδαίους ρυθμούς, πολύ περισσότερο από όλων των άλλων δημόσιων φορέων. Πέρσι ήταν 33 εκατομμύρια, φέτος θα κυμανθεί μεταξύ 21 ή 23 εκατομμυρίων, κάπου τα νούμερα είναι λιγάκι συγκεκριμένα, μια μείωση πάνω από το 33%. Και αυτή τη στιγμή, εάν τα πράγματα δεν υπάρχει και καμία παρέμβαση της κυβέρνησης, του χρόνου θα κυμανθεί πολύ κάτω από τα 20 εκατομμύρια. Απλά και μόνο από τις συνταξιοδοτήσεις του προσωπικού. Γιατί αυτή τη στιγμή πολύτιμη επιστημονική γνώση για την Ελλάδα χάνει. Συνεχώς, χωρίς να αναπληρώνει. Επίσης, θα αναφέρω και το εξής, ότι εδώ και μερικά χρόνια, 2-3 χρόνια, η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει ξεκινήσει μια πολιτική να αναπτυχθούν οι ευρωπαϊκοί ορυκτοί πόροι. Είναι η λεγόμενη πρωτοβουλία Θαχώρικε, παρόλο που έχει φύγει ο αρμόδιος επίτροπος ο οποίος την έφτιαξε και η οποία συνεχίζεται και για την οποία δουλεύουν μαζί όλα